Το λόγο έχει η Υφυπουργός κ. Ανατοπούλου, ορίστε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, επικηρύξεις βουλευτών, αυγοπόλεμοι, τάγματα εφόδου στο Κοινοβούλιο και φτάσαμε χθες εμπρισμού στο σπίτι της Θεοδόρας Δάκρη. Η αριστερά και τα στελέχη της είμαστε συνηθισμένοι σε ακροδεξίους τραμπουκιουσμούς. Δεν τα φοβόμαστε. Εσάς όμως δεν σας προβληματίζει ο συγχρονισμός σας σε συγκεντρώσεις με τη Χρυσή Αυγή? Νομιμοποιήσατε την παρουσία τους δίπλα σε κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου. Σήμερα οφείλουμε να απομονώσουμε και να καταδικάσουμε κάθε πράξη και φωνή φασιστική. Έχουμε καθήκον να υπερασπιστούμε τη δημοκρατία. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, άκουσα προδίημερων τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας στη Θεσσαλονίκη, την οποία θυμήθηκε για άλλους λόγους που σχετίζονται με τις δημοτικές εκλογές, πως οι βουλευτές στη σημερινή ψηφοφορία θα βρεθούν αντιμέτωποι με τη συνείδησή τους και θα είναι πολύ και στην ιστορία. Αυτό ακριβώς ζητάμε και εμείς από όλους. Ο κάθε βουλευτής και η κάθε μία να επιλέξει τον δύσκολο δρόμο. Τον δρόμο της ευθύνης και του μέλλοντος. Να μην επιλέξει τον εύκολο δρόμο του λαϊκισμού. Το δρόμο που όλοι ξέρουμε και ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ούκο λίγα στελέχη από την ηγετική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας αναγνωρίζουν ως το σωστό. Θέλετε να θυμηθούμε, κύριοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, τη στάση του κόμματός σας στις αρχές του 2018 απέναντι στις διαπραγματεύσεις που οδήγησαν στη Συμφωνία των Πρεσπών? Τι μεσολάβησε άραγε και άλλαξε η ρότα της Νέας Δημοκρατίας? Έπαιξε άραγε το ρόλο της η στάση του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας που εμφανίζεται σήμερα ως νεομακεδονομάχος με λαϊκίστικα, ανιστόρητα και απαράδεκτα συνθήματα? Αλλάξατε θέση από την εθνική γραμμή που ο πρώην Πρωθυπουργός και πρώην Πρόεδρος του δικού σας κόμματος, Κώστας Καραμαλής, χάραξε για ονομασία με γεωγραφικό προσδιορισμό έργα όμνες για καθαρά εσωτερικούς και ψηφοθερικούς λόγους. Άγεστε από τον νεομακεδονισμό του κυρίου Τζικώστα και φέρεστε από την ακροδεξιά σας πτέρυγα. Κάνατε την ανάγκη σας φιλότιμο. Είπαμε άλλωστε ότι ο δρόμος του λαϊκισμού είναι πολύ εύκολος. Το ψέμα έχει γίνει ο δεύτερος εαυτός σας. Ο δρόμος της αλήθειας δεν φέρνει πάντοτε εύκολες ψήφους. Για μικροπολιτικούς λόγους φτάσατε να διακυβεύετε το εθνικό συμφέρον τόσο αναφορικά με τη Συμφωνία των Πρεσπών, όσο και με την έξοδο της χώρας από τα μνημόνια. Ας μην ξεχνάμε ότι το τοπίο, το περιβάλλον, τις συνθήκες τις οποίες αναζητήθηκε η λύση του ζητήματος, του θέματος της ονομασίας, εσείς το διαμορφώσατε. Όπως εσείς φέρατε την κρίση στη χώρα και τώρα κουνάτε το δάχτυλο σε εμάς που δίνουμε λύσεις ρεαλιστικές. Προσπαθήσατε να προκαλέσετε πολιτικό αποπροσανατολισμό. Αυτό είναι ένα φτηνό επικοινωνιακό σχέδιο. Είναι πολιτικά επικίνδυνο και είναι και άρρωστο. Ενώ ξέρετε πάρα πολύ καλά, αν και επιμένετε να επενδύετε σε παραπληροφόρηση, πως η Συμφωνία όχι μόνο δεν παραβιάζει τις εθνικές γραμμές, αλλά λαμβάνει μέρημνα για όλες τις ελληνικές ευαισθησίες, με κορονίδα αυτήν της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Εγώ λοιπόν σήμερα θα τοποθετηθώ, επιλέγω να τοποθετηθώ για το πραγματικό ζήτημα. Το πραγματικό ζήτημα που είναι η επόμενη μέρα. Η δυναμική που αναπτύσσετε και οι προοπτικές που ανοίγονται μπροστά μας. Οι διμερείς οικονομικές σχέσεις των δύο χωρών αναπτύσσονται σταθερά. Η Ελλάδα το 2017 ήταν ο τρίτος μεγαλύτερος εμπορικός εταίρος της βόρειας γειτονικής χώρας. Ενώ το διμερές εμπόριο παρουσίασε αύξηση της τάξης του 22%, δηλαδή από τα 726 εκατομμύρια, τα 546 ευρώ αφορούσαν εξαγωγές ελληνικών προϊόντων και μόλις τα 180 αφορούσαν εισαγωγές από τη γειτονική χώρα. Βλέπετε, είναι μία από τις εξαιρετικά σπάνιες περιπτώσεις όπου το εμπορικό ισοζύγιο είναι πλεονεσματικό για τη χώρα μας. Επιπροσθέτως, η Ελλάδα συνιστά ήδη το νούμερο ένα τουριστικό προορισμό. Πάνω από 1 εκατομμύριο διελεύσεις γειτόνων μας είχαμε πέρσι, που προτιμούν τις ακτές της Μακεδονίας, την Πιερία και τη Χαλκιδική. Με δεδομένο λοιπόν, κυρίες και κύριοι βουλευτές, πως οι οικονομίες των δύο χωρών είναι διαφορετικές, οι δομές τους είναι διαφορετικές, προσφέρονται εξαιρετικές δυνατότητες συνεργειών. Επιπρόσθετα, η επικύρωση της Συμφωνίας των Πρεσπών θα επιτρέψει την έγκριση χρηματοδότησης από ευρωπαϊκούς χρηματοδοτικούς μηχανισμούς για την κατασκευή μιας σειράς από διακρατικά έργα, σημαντικά διακρατικά έργα, τα οποία σε συνδυασμό με όσα έχουν ήδη σχεδιαστεί και υλοποιούνται, καθιστούν τη Βόρεια Ελλάδα πολύ σημαντικό διαμετακομιστικό κόμβο. Για να επιτευχθούν όμως αυτά, χρειάζεται αγαστή συνεργασία μεταξύ των ενδιαφερομένων κρατών, βασισμένη σε ειλικρινείς σχέσεις.
σε γερά θεμέλια. Δεν χτίζονται ούτε επιπόλαια, ούτε τυχοδιοκτικά. Χτίζονται μέσα από εξαιρετικά επίπονες προσπάθειες. Αυτός, λοιπόν, είναι ο βασικός πυλώνας επανατοποθέτησης της χώρας και της Βόρειας Ελλάδας συγκεκριμένα στο διεθνές γίγνεσθε. Με καταλήτη την ιστορική συμφωνία των Πρεσπών, η Μακεδονία στρέφει το βλέμμα από την ενδοχώρα προς τα Βαλκάνια και κατ' επέκταση προς την Ευρώπη. Το ΙΜΑΘ αυτή τη στιγμή προείσταται της προσπάθειας επιχειρηματικής συνεργασίας. Ακριβώς το ΙΜΑΘ, το απαξιωμένο, που όλο για αναβάθμιση λέγατε και μόνο απαξίωση το επιφυλάσσατε. Εμείς λοιπόν από τότε που έχουμε αναλάβει, τρέξαμε τον επενδυτικό νόμο και δόθηκαν πληρωμές επενδυτικών σχεδίων της τάξης των 16,5 εκατομμυρίων. Έτσι η Βόρεια Ελλάδα γίνεται επενδυτικός προορισμός. Με όχημα την Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας προχωρούμε στην σύσταση ενός τεχνολογικού πάρκου. Ιδρύουμε ταυτόχρονα έναν Ευρωπαϊκό Όμιλο Εδαφικής Συνεργασίας που θα αρχίσει τη λειτουργία του το πρώτο εξάμηνο του 2019 μέτρα τη Θεσσαλονίκη φορέα υλοποίηση στο ΙΜΑΤ. Ενώ τον Μάρτιο υλοποιούμε ένα φόρουμ διαβαλκανικό για τις υποδομές και την επιχειρηματικότητα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, το ΙΜΑΘ είχε καταντήσει να είναι το πολιτικό σας μαγαζί. Μοίραζε καμιά χρηματοδότηση δεξιά και αριστερά, χωρίς συγκεκριμένη στόχευση, αρκεί που συντηρούσε το αφήγημα της Βόρειας Ελλάδας εν κινδύνου. Σήμερα όμως, το ΙΜΑΘ ασκεί ενεργητική αναπτυξιακή πολιτική στα Βαλκάνια. Και αυτό είναι μια νέα, πολύ σημαντική αρμοδιότητα. Γιατί το ερώτημα λοιπόν απέναντι σε κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζουμε είναι αν επιλέγουμε να λειτουργήσουμε παρασιτικά ή αν λειτουργούμε σαν κινητήρες δυνάμεις προόδου. Σήμερα κάνουμε το μεγάλο άλμα σε μια νέα εποχή με όρους κοινωνικής συνοχής, ανοιχτής αντίληψης και προοπτικής. Χρειάζεται συστηματική προσπάθεια και στρατηγική θεώρηση. Χρειάζεται να υπερβούμε. Σας καλούμε να υπερβείτε τις μικροπολιτικές σας σκοπιμότητες, έστω και την τελευταία στιγμή, τον πολιτικό σας συντηρητισμό που φτάνει στα όρια του σκοταδισμού. Στη Μακεδονία, στη Θεσσαλονίκη, είμαστε αποφασισμένοι να αδράξουμε τη δυνατότητα. Τολμάμε να ονειρευτούμε, τολμάμε να σχεδιάσουμε ξανά, να εργαστούμε για το δίκαιο, γιατί αυτό μας αξίζει. Υπερασπιζόμαστε τη Λίστε, δημοκρατία. Κυρία Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Γίνεται